ήθελα να δω και κάτι άλλο. Ήθελα λίγο Εντάξει, Αμερική. πείτε του, ναι. Ήθελα λίγη Αμερική κατάληψη, έτσι να δω και κάτι το διαφορετικό, ρε εσύ. Εντάξει, καλά έκανες. Δεν είμαι για κάτι το διαφορετικό, κάτι το ωραίο. Όλοι θέλουμε να δούμε κάτι διαφορετικό. Ήταν να Διαφορετικά πάμε τοπία, στο... διαφορετική χώρα. Ναι. Ήταν και εγώ να πάω, αλλά δεν πήγα. Αλλά τελικά δεν είναι τέτοιο. Όχι, μην ρωτάτε τέτοια ρε παιδιά, όχι. Μωρέ. Ναι, το ξέρω. Αχάρηκα καλά και κάηκα και λέω ποιος είναι βρε και ποιος είναι και κάηκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάηκα πολύ. Αλλά εντάξει, το βρήκα. Ακούς ξένη μουσική, βρε εσύ. Ναι. Και κουνιέσαι. Δεν στο Instagram και από τότε. Για να δω. Όχι, μην με ρωτάτε τέτοια πράγματα ρε παιδιά. Και ευχαριστώ. Πριν μιλήσω με το Μελινάκη, γιατί θέλουμε να φύγουμε λίγο εξωτερικό. Αχ, ναι, τη θυμάμαι, είχαμε περάσει πολύ ωραία. Αν και εγώ ήμουν τότε στα χειρότερά μου. Είχα κόψει κοντά τα μαλλιά μου, είχα πάρει 20 κιλά. Ήμουν λίγο στα χαμένα μου. Τώρα είμαι στα καλύτερά μου. Εμένα η Μελίνα Κλάρκ είναι κολλητή μου πολλά χρόνια. Και είμαστε πάντα έχουμε αυτή τη σχέση. Απλά τώρα τον τελευταίο καιρό δεν πολύ είχα κι εγώ χρόνο, γιατί έλειπα κι εγώ στο εξωτερικό, έφυγε κι αυτή. Τι πάθατε ρε Επαγγελματικά παιδιά, και εντάξει δεν, ρε παιδιά. ξέρεις, δεν έτυχε πολύ φέτος να βγούμε κι αυτά. Είχα έτσι κι εγώ, ξέρεις, όταν ταξιδεύεις πάνω κάτω κι αυτά, δεν, αλλά πάντα πριν μιλάγαμε. Πριν τα λέγαμε. Big fat checks, big fat hills. Το μαλλί θυμίζει νημού ατιμέλητο. Καλά ήμουνα στο Zoom για να μου λέτε, έτρεχα στο Zoom πρωί-πρωί για να μου λέτε ότι είναι το μαλλί μου νημού ατιμέλητο. Αλήθεια τώρα. Έτρεχα στο Zoom 9 η ώρα το πρωί για να μου λέτε ότι είναι το μαλλί μου σαν νημού. Α, νόμιζα ότι έλεγες για μένα. Και ευχαριστώ για τα δωράκια, sorry, δεν παίζει να λέει και το δικό σου. Γιατί έτρεχα στο Zoom πρωί-πρωί.